παιδιά γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο στο Clash of Royale. Θα είναι το δεύτερο βίντεο ή το τρίτο, δεν ξέρω. Ωραία. Και λοιπόν θα πάμε να παίξουμε ένα battle. Πριν έχω αυτούς τους παίκτες. Επίσης πήγα ένα 2 και έχω αυτά. Κέρδισα και Skeleton Army και είναι τέλειο. Ωραία, ας πάμε να παίξουμε. Ωραία, εδώ είμαστε παιδιά και ας παίξουμε. Ωραία, στην αρχή μπορεί να παίρνω εύκολα τη μια κορώνα, αλλά δεν ξέρω, μπορεί να είναι και δύσκολο. Συνήθως κερδίζω, συνήθως όχι. Πάμε. Μου βάλε Goblin Hat. Goblin Hat! Όχι ρε. Skeleton Army. Έλα, φόρτωσε, όχι. Ναι, Skeleton Army. Ναι, το Goblin Hat είναι... βγάζει πάρα πολλά Goblins. Ωραία, θα βάλουμε ένα Giant. Θα βάλουμε και μια Witch από πίσω του. Βασικά θα βάλουμε αυτό εδώ. Τον πύραυλο για να φάει αυτούς εδώ. Βάλε ριζί ακόμα. Βάλε ριζί ακόμα. Fuck you, πέτα. Ενώ βάλτε. Τώρα να βάλουμε Witch. Ναι, Witch εδώ για να το φάμε. Skeleton Army και έναν Giant εδώ. Να πάει μπόλ εδώ για να πάει ένα Πέκα, τη Witch. Έλα, όχι, ναι, όχι ρε. Ακόμα δεν έχω φάει την πρώτη κορώνα, δεν έχω πάρει. Ναι, sorry παιδιά, όχι παιδιά, sorry. Sorry για αυτό που μου έβαλε τώρα. Έχω 485 κύπελα. Η ομάδα μου είναι Kings. Τι λένε Kings? Λέτε να κάνω upgrade? Λέτε. Επίσης, παιδιά, έχει τέλεια πράγματα. Θα κάνω upgrade. Δεν γίνεται να κάνω upgrade. Ναι, αγοράζω κάρτα. Super Magical Gem Pack. Super Magical Chest, αυτό είναι το καλύτερο. Sorry. Να το Super Magical Chest. Giant Chest. Δεν έχω φανταστεί πως είναι. Έχω πάρει. Ωραία, αρχίζουμε.
Να, βάζουμε και αυτό, το Πέκα. Ναι, όχι, Μίνιον. Μισό λεπτό να μην, δεν μπορεί να πετύχει τα Μίνιον. Ναι, βάζω τη Βουίτσι, το Skeleton Army. Νομίζω ότι έχω δυνατή ένταση της φωνής. Νομίζω, ναι ή όχι. Sorry αν μου πάνε την κορώνα. Μην πειράζει. Πέκας. Τι. Μου βάλαν τέτοιο. Όχι. Ναι, με σκότωσαν. Γεια σου.